Άντε, πούλος Καρπούτσος, πεινάω. Συγγνώμη. Καρπούτσο, τι έγινε? Συγγνώμη, Λαζάρου, έκανα ένα καινούργιο τατουάζ εδώ πέρα. Δεν είναι απίστευτο. Καταπληκτικό, πάρα πολύ μου αρέσει. Λοιπόν. Περιμένουμε διαγωνιζόμενοι, Σκαρπούτσο. Πού είναι η Ούρσουλα? Έρχεται λογικά. Α, καλώς την. Καλησπέρα, Ούτσουλα. Γεια σας. Τι κάνεις, Ούρσουλα? Γεια σου. Καλά, εσείς. Τι μας έφτιαξες σήμερα? Λέγεται toast. Α, μάλιστα. Ναι, έχει μέσα ζαμπόν, τυρί και ψωμάκι απ' έξω. Τέλεια, τέλεια. Ναι. Πιστεύεις ότι κάτι πήγε λάθος στη συνταγή σου? Να σας πω την αλήθεια, πιστεύω ότι η τρίτη μου τελίτσα δεν είναι πολύ καλή. Να δούμε γευστικά αν είσαι κοντά σε αυτό που είδες. Εντάξει. Για σε μένα λόγο πρώτος. Θα το φάσω. Καρπούτσο, για δες, να μας πεις. Το ψωμί έχει κάποιες ατέλειες. Μ' αρέσει πάρα πολύ που βάλες μέσα τυρί. Και ήταν καταπληκτικό σε συνδυασμό με το ζαμπόν που έβαλες. Μάλλον είχες κάποιο πρόβλημα με το στιέρα σου γιατί δεν αναμίχθηκαν καλά τα υλικά. Κάπου χάνει. Για δοκίμασε και εσύ, Ελευθερή. Μάλιστα, Επίσης, μου αρέσει πάρα πολύ η παρουσίασή σου. Πράγματα που έχουμε κάνει στο Masterclass τα έβαλες μέσα. Και μου αρέσει πάρα πολύ που έχεις βάλει πιάτο από κάτω. Ούρσουλα, και εγώ με τη σειρά μου να σου πω ότι ήταν πάρα πολύ καλό γευστικά. Δεν έφτασε κοντά βέβαια στο αισθητικό αποτέλεσμα. Τι πρόβλημα έχει το αισθητικό αποτέλεσμα? Δεν ήταν κοντά σε αυτό που σου δείξαμε. Είναι πεταλούδα, δεν το βλέπετε? Όχι, με συγχωρείς, Ελευθέρη, εγώ Κοίτα. θα διαφωνήσω. Εγώ πιστεύω ότι Καρπούτσο ήταν λιμπελούλα και το έβγαλε πεταλούδα. Εγώ πιστεύω ότι η Ούρσουλα πρέπει να μείνει. Βλέπουμε ότι έχει εδώ πέρα προσόντα Και εγώ συμφωνώ ότι έχει προσόντα και ότι πρέπει να και μείνει. νομίζω ότι έχει πολλά να δώσει στην εκπομπή. Πολλά. Και σε μένα και σε σένα. Έχω πολλά. Τι θα λέγες να πάμε μέσα να δούμε τι έχεις να δώσεις? Ναι, κύριε Σκαρπούτσο μου, τι θέλετε. Να πάμε, Ελευθερία, εγώ. Θα πάμε και τρεις λοιπόν, έτσι. Ναι, Ελευθερία. Γίναμε λοιπόν. Πάμε. Ευχαριστούμε πολύ.